Ένας στους 2 Έλληνες δεν τρώει μεσογειακά, σύμφωνα με την πρόσφατη έρευνα της Ελληνικής Διατροφολογικής Εταιρείας. Λόγω λανθασμένης διατροφής, περισσότεροι από 1,5 εκατομμύριο συμπολίτες μας εμφανίζουν υπέρταση, με το 40% του πληθυσμού να παρουσιάζει υψηλές τιμές χολυστερόλης. Ετησίως, μάλιστα, στη χώρα μας καταγράφονται σχεδόν 16.000 εμφράγματα. 2 στους 10 Έλληνες, ένα ποσοστό γύρω στο 23% για τους άνδρες και 19% για τις γυναίκες, βρίσκονται στο όριο του διατροφικού κινδύνου. Φρούτα, λαχανικά, όσπρια, δημητριακά, κόκκινο κρασί, ξηρή, καρπί, ελαιόλαδο είναι μερικά μόνο τρόφιμα τα οποία μέσα από τις επιστημονικές έρευνες αποδείχτηκε ότι μειώνουν τη συχνότητα εμφάνισης καρκίνου, καρδιαγγειακών παθήσεων, Αλτσχάιμερ και Πάρκινσον. Ακολουθώντας τις βασικές αρχές μεσογειακής διατροφής, μπορούμε να μειώσουμε 25% το ποσοστό να προσβληθούμε από κάποια νόσο, 33% από καρκίνο και 25% από καρδιαγγειακά. Με σύνθημα Ελληνική Μεσογειακή Διατροφή Ασπίδα Υγείας, τα περιοδικά φόρμα και παιδί και νέοι γονείς της Δάφνη Επικοινωνίες διοργάνωσαν υπό την αιγίδα της Ελληνικής Διατροφολογικής Εταιρείας στο Δημαρχιακό Μέγαρο Αμαρουσίου την εκδήλωση Νεότερα Δεδομένα για την Ελληνική Μεσογειακή Διατροφή, όπου παρουσιάστηκαν όλα τα στοιχεία των πρόσφατων επιστημονικών ερευνών. Εκτενής αναφορά έγινε και στο ζήτημα της παιδικής παχυσαρκίας. Δυστυχώς είμαστε οι πρώτοι στην Ευρώπη σε παιδική παχυσαρκία. Είναι σίγουρο ότι αν χρησιμοποιούσαμε τη μεσογειακή διατροφή δεν θα είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Στην παρουσίαση ανακοινώθηκε η διοργάνωση για 3η συνεχή χρονιά της εκδήλωσης Διατροφικά Μενού με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα διατροφής. Για να ενημερωθούμε για τη σημασία της μεσογειακής διατροφής, να διασκεδάσουμε μικρή και μεγάλη και να φύγουμε με πολλά δώρα και εκπλήξεις. Η εκδήλωση θα γίνει την Παρασκευή το απόγευμα και το Σάββατο όλη μέρα, όπου σεφ θα μαγειρέψουν ενώ θα υπάρχουν και θεατρικά δρόμενα.